Και να παρακαλέσω την κυρία Βατσινά και συνέχεια ο κύριος Δημοσχάκης. Κυρία Βατσινά, βουλευτής Ηρακλείου από τον Πασόκ Ινάλ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Περιφερειάρχη και κύριε Δήμαρχε, κύριοι Πρόεδροι και εκπρόσωποι των νέων, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η σημερινή συζήτηση αφορά ένα από τα πιο κρίσιμα ζητήματα για το μέλλον της χώρας μας. Είναι πάντα πολύ ευχάριστο και συνάμα παραγωγικό να συζητάμε για την ποιότητα της δημοκρατίας μας, γιατί μια δημοκρατία που ακούει τους νέους σημαίνει ότι δεν έχει χάσει τη δυνατότητα να σχεδιάζει το μέλλον της. Οι νέοι άνθρωποι στην Ελλάδα βιώνουν σήμερα πολλαπλές προκλήσεις. Να πούμε ότι έχουμε φύγει πλέον από την εποχή του brain drain ή καλύτερα για να το πούμε πιο λαϊκά, ότι σώσαμε και ότι χάθηκε νομίζω ότι χάθηκε οριστικά. Και αυτό γιατί η αβεβαιότητα στην αγορά εργασίας, το υψηλό κόστος στέγασης, η δυσκολία οικονομικής αυτονόμησης και οι επισφαλείς μορφές απασχόλησης σίγουρα δεν αποτελούν ένα δελεαστικό πακέτο που ένας νέος θα διαλέξει για να επιστρέψει στην πατρίδα του. Οι νέοι που παρέμειναν στη χώρα μας έχουν παράλληλα να διαχειριστούν τις συνέπειες της κλιματικής κρίσης, της ψηφιακής μετάβασης και ενός διεθνούς περιβάλλοντος που μεταβάλλεται διαρκώς. Και όμως εμείς πολλές φορές σχεδιάζουμε πολιτικές για τους νέους χωρίς τους νέους. Αυτό είναι ένα θεμελιώδης δημοκρατικό έλλειμμα, καθώς τους νέους τους ακούμε μόνο τελικά στην εκλογική διαδικασία κάθε 4 χρόνια. Και αυτό κοστίζει πάρα πολύ στις τοπικές κοινωνίες, από όπου γίνεται και το πιο μεγάλο κύμα εσωτερικής μετανάστευσης. Οι νέοι εγκαταλείπουν πολλές φορές τον τόπο τους, όχι επειδή δεν τον αγαπούν, αλλά επειδή αισθάνονται ότι δεν μπορούν να σχεδιάσουν εκεί τη ζωή τους, επειδή οι βασικοί πυλώνες ανάπτυξης, οι δυνατότητες επαγγελματικής εξέλιξης, οι δημόσιες υπηρεσίες που δεν υπάρχουν και η αραιή διασύνδεση από τα κέντρα αποφάσεων δημιουργούν την αίσθηση στους νέους ότι οι τοπικές κοινωνίες είναι οι παίκτες που κάθονται στον πάγκο και περιμένουν ένα τυχαίο γεγονός για να μπουν αλλαγή. Η αλλαγή όμως δεν έρχεται αν δεν υπάρξει πρώτα μια καθιέρωση συμμετοχής των νέων σε όλα τα επίπεδα της πολιτικής. Γιατί η συμμετοχή τους στη λήψη αποφάσεων δεν αποτελεί μόνο ζήτημα δημοκρατικής εκπροσώπησης. Για το Πασόκ, κίνημα αλλαγής, η νέα γενιά δεν είναι απλά αποδέκτης πολιτικών, αλλά συνδιαμορφωτής πολιτικών. Από την καθιέρωση θεσμών συμμετοχής των νέων στην τοπική αυτοδιοίκηση μέχρι τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις στην εκπαίδευση και την αποκέντρωση, η παράταξή μας επένδυσε στη συμμετοχή, στη γνώση και στην κοινωνική κινητικότητα. Σήμερα χρειαζόμαστε την ουσιαστική αναβάθμιση των δημοτικών και περιφερειακών συμβουλίων νέων, όχι ως διακοσμητικών θεσμών, αλλά ως ζωντανών χώρων διαλόγου. Χρειαζόμαστε θεσμοθετημένες διαδικασίες για θέματα που αφορούν τους νέους. Χρειαζόμαστε πολιτικές που ενισχύουν τον εθελοντισμό, την κοινωνική οικονομία, την νεανική επιχειρηματικότητα και την καινοτομία. Και κυρίως χρειαζόμαστε μια πολιτεία που εμπιστεύεται τους νέους. Το Πασόκ έχει προτείνει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για τη νέα γενιά. Προτεραιότητά μας είναι η αντιμετώπιση της στεγαστικής κρίσης μέσα από ένα ισχυρό πρόγραμμα κοινωνικής κατοικίας και αποτελεσματικές παρεμβάσεις στην αγορά κατοικίας, ώστε κανένας νέος να μην στερείται το δικαίωμα στην ανεξάρτητη διαβίωση. Διεκδικούμε αξιοπρεπείς αμοιβές και σταθερή εργασία με προστασία των εργασιακών δικαιωμάτων και ωράρια που επιτρέπουν τη ζωή και μετά την εργασία. Στηρίζουμε ένα δημόσιο πανεπιστήμιο ισχυρό, εξωστρεφές και ποιοτικό, με μεγαλύτερη διασύνδεση με την έρευνα, την παραγωγή και την αγορά εργασίας. Επενδύουμε στην καινοτομία, στις νέες τεχνολογίες, με έμφαση στην νεανική επιχειρηματικότητα. Οι νέοι επιχειρηματίες χρειάζονται χρηματοδότηση, πρόσβαση στη γνώση και σε ένα σταθερό φορολογικό περιβάλλον που θα τους επιτρέπει να επενδύουν με ασφάλεια. Αυτό αφορά ακόμη περισσότερο την νησιωτική και περιφερειακή Ελλάδα, όπου η επιχειρηματικότητα αποτελεί συχνά το βασικό μοχλό παραμονής των νέων στον τόπο τους. Ως βουλευτής Ηρακλείου γνωρίζω καλά ότι οι νέοι της Κρήτης διαθέτουν γνώσεις, δημιουργικότητα και διάθεση να προσφέρουν. Εκείνο που ζητούν είναι οι ευκαιρίες. Να μπορούν δηλαδή να σχεδιάζουν τη ζωή τους στον τόπο όπου γεννήθηκαν. Κυρίες και κύριοι, η δημοκρατία δεν ανανεώνεται από μόνη της. Ανανεώνεται όταν δημιουργεί χώρο για τις νέες γενιές. Και ομιλούσα δεν έχω στερηθεί την ιδιότητα της νέας βουλευτή στην πρώτη μου θητεία, που εκπροσωπώ με χαρά αυτούς τους συνομήλικους μου που δεν τους απογοήτευσε η πολιτική, αλλά περιμένουν πολλά από την πολιτική. Υπό αυτή την ιδιότητα είμαστε πρώτα το παρόν και ύστερα το μέλλον. Για το Πασόκ αυτή είναι η πολιτική επιλογή. Είναι μια βαθιά δημοκρατική υποχρέωση. Γιατί μια Ελλάδα που εμπιστεύεται τους νέους της είναι μια Ελλάδα που μπορεί να κοιτάζει το μέλλον με αισιοδοξία, αυτοπεποίθηση και προοπτική. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Βατσινά.